Κι έτσι κυλούσε η ζωή για το μοναχικό δέντρο κατά μεσής του μεγάλου κάμπου. Συντροφιά άλλη δεν είχε, μόνο τη μοναξιά του που πια την είχε συνηθίσει, γιατί όπω τόσα και τόσα πράγματα στον κόσμο αυτό, έτσι και η μοναξιά μαθαίνεται. Συνηθίζεται κι αυτή. Έτσι περνούσε ο καιρό. Και έτσι ο καιρό περνούσε. Κι ήρθε μια μέρα που όλα άλλαξαν. Μια μέρα όμορφη, ηλιόλουστη, ίσως η πρώτη του καλοκαιριού. Απρόσκλητο και από το πουθενά, ήρθε και κάτσε στα κλαδιά του ένα πουλάκι που μόλις πριν από λίγο καιρό είχε βγει από το αυγό του και είχε μάθει να πετάει. Ενθουσιασμένο από τη ζωή, τη τίβιζε χαρούμενα, τραγουδούσε για όλα όσα πρωτογνώριζε. Το δέντρο σιωπηλό άκουγε το τραγούδι του. Και ξαφνικά το πουλάκι σταμάτησε να τραγουδάει και ρώτησε το δέντρο με απορία. Είναι πολύ μεγάλος ο κόσμος. Το δέντρο σκέφτηκε για λίγο και έπειτα είπε, «Ετσι φαντάζομαι, όμως δεν ξέρω με σιγουριά να σου πω. Για το μόνο που είμαι σίγουρο, είναι για το χώμα που είμαι φυτρωμένο, για τον κάμπο που είναι ολογυρά μου και για τον ουρανό που είναι από πάνω μου». Το πουλάκι κοίταξε έκπληκτο το δέντρο. «Δηλαδή, δεν έχεις φύγει ποτέ από εδώ». Το δέντρο γέλασε με την άγνοια του φτερωτού αλιτάκου. Εγώ δεν έχω φτερά όπω εσύ. Αντίθετα, έχω ορίζει που με κρατάνε δεμένο στο χώμα. Σε κρατάνε δεμένο! Mm -hmm. Τα μάτια του πουλιού είχαν ανοίξει διάπλατα από τρόμο. Του φαίνονταν απέσιο κάποιο να είναι δεμένο και να μην μπορεί να πηγαίνει ελεύθερο όπου θέλει. Και και, και, και σε έχουν δεμένο έτσι πολύ καιρό. Ου, από τότε που γεννήθηκα, το πουλάκι ξέρω κατά δυο φορές. Λες και ένα κουκούτσι μεγάλο του είχε σταθεί στο λαιμό. Και αφού ξέρω και μια τρίτη φορά, ρώτησε «Και πότε θα σε αφήσουν ελεύθερο οι ρίζες σου να φύγει, Το δέντρο γέλασε και πάλι με την αφέλεια του μικρού. «Ποτέ, θα με κρατούν στο χώμα για μια ζωή». Και είναι πολύ καιρός αυτό το μια ζωή. Ανάλογα. «Πάντως, σε κάθε περίπτωση, αυτό που έχει σημασία είναι να έχεις μια καλή, μια όμορφη ζωή», είπε πολύ σοβαρά το δέντρο. Το πουλάκι δεν καταλάβαινε τίποτα. Έμοιαζε να τα έχει χαμένα. Κάθισε για αρκετή ώρα αμίλητο και σκεφτικό. Ούτε ένα τιτίβισμα, ούτε μια τρίλια. Και μετά άνοιξε τα φτερά του και πέταξε. Το δέντρο μελαγχολικό το κοιτούσε να χάνεται στον ουρανό. «Χα!» Ούτε και αυτό η αντίο, όπω όλοι, σκέφτηκε πικραμένο. Αλλά είπαμε, το είχε πια συνηθίσει.